Τελευταίο επεισόδιο, για πάμε λίγο. Ένα στα γρήγορα. Κύριε Μάρκο, πραγματικά μου τσαφνιάζεται. Καλώς τον. Τι είναι πάλι αυτό. Αυτός ποιος είναι. Μυστικό ραντεβού. Είπα να τα πούμε εκτός γραφείου. Βλέπεις κάτι κακό σε αυτό. Το αφεντικό ήταν. Όχι, αλλά δεν το συνηθίζεται. Είπα να τα πούμε λίγο έξω, γιατί και τι είχε γοναρτιά. Μάλιστα, κατάλαβα. Και τι είναι αυτό που πρέπει να πούμε που δεν κάνει να μας ακούσουν οι τείχοι του καναλιού. Για το Μίλτο. Α, πάλι για το Μίλτο. Για το Μίλτο. Ναι, για το Μίλτο. Γιατί σου κάνει τόσο εντύπωση. Γιατί γαμηθήκατε. Περίμενα, κάτι άλλο τι θα μου λέγατε. Όχι, Βαγγέλη, για το Μίλτο θέλω να πούμε. Τι θα πούμε για το Μίλτο. Ορίστε, λοιπόν, σας ακούω. Τι θέλετε να μάθετε για το Μίλτο. Ωραία. Πού είναι. Και πού ξέρω εγώ που είναι ο Μίλτος, μήπως μαζί κοιμόμαστε και εγώ αυτό θέλω. Και που πάει. Βαγγέλη. Τι κύριε Μάρχο, πού θέλετε εγώ να ξέρω τι κάνει ο Μίλτος. Μη μου παριστάνεις εμένα το χαζό. Από τότε που έφυγε η Μαριέτα, ξέρω ότι τα ψιλολέτε με το Μίλτο. Το προς Θεού. Μια φορά. Και με όλο το σεβασμό δεν σας περνάω και χαζό. Μια ίσον καμία. Τύχη σε κοινή παρέα, έχουμε βγει κανένα δυο φορές και τα έχουμε πει εκτός δουλειάς, όχι για πράγματα της δουλειάς. Αυτά δεν τα ήξερα. Δηλαδή θες να μου πεις ότι δεν ξέρεις που είναι τώρα. Όχι, δεν ξέρω. Ούτε ξέρεις τι κάνει. Πραγματικά δεν ξέρω τίποτα. Να το δάσος πάλι. Για να δούμε. Τι θα δούμε στο δάσος αυτή τη φορά. Κάτσε, ποιος είναι αυτός. Δεν φαίνεται κιόλας. Γιατί δεν μου θυμίζει κανένα. Α, ο Μίλτος είναι. Μάλιστα. Τώρα τι κάνει. Έχουν μια μανία όλοι να κρύβονται πίσω από το δέντρο, λες και θα τους κρύβει τελείως. Είμαι τυχερός και να δω κάτι εδώ. Τι είπε. Πρέπει να δυναμώσω τώρα. Μπορεί να είμαι τυχερός και να δω κάποιον. Νομίζω αυτό είπε. Έτσι, την τύχη ρε παιδί μου. Α, ένα δάσος. Θα καθίσω πίσω από το δέντρο. Μπας και εδώ τι... Μάλιστα. Η μαγεία είναι λέξη ιερή. Όπως τα λες. Μπορεί να σε φέρει αντιμέτωπη με το καλό. Και άλλες φορές να σε φτάσει μέχρι το θάνατο. Αυτό που γράφει το γρημόριο. Με προβλημάτισε κάπως, μπορώ να πω. Εμένα της. Να με φτάσει μέχρι το θάνατο. Γιατί. Ή κάτι δεν λέει αυτό σωστά, ή κάτι δεν καταλαβαίνω εγώ. Ή θα πεθάνει. Ελπίζω μόνο να μην φτάσω ως εκεί. Εγώ δεν ξέρω τι ελπίζω. Περιμένω και θα δω, δεν ξέρω. Ποια είναι πάλι αυτή και γιατί είναι ντυμένη έτσι. Γάμισε τα, μεγάλη ιστορία. Κοίτα, εγώ ανέβρισκα. Και δεν το κατάλαβα. Κάτι είπε, τώρα τον διέκοψα. Δεν πειράζει, και εγώ ανέβρισκα μια τρελή έτσι ντυμένη στο δάσος. Αμαριέτα, πούσε να δεις, χάνεις. Αμαριέτα, πούσε να δεις, χάνεις. Να σας πω, θα μιλήσω όμως ή θα μιλάτε εσείς σήμερα. Ναι, τι έλεγα. Το ξέχασα, λύκος. Ποιος από τους δύο είναι. Οι τρεις. Είναι τελικά και δεν καταλαβαίνω. Δεν ξέρω. Α, πάει κι αυτός. Τι είναι αυτό που είδε. Σαν γρήλισμα κάποιου ζώου. Κοίτα εσύ, κοίτα, μη σε νοιάζει. Βαγγέλη, με δουλεύεις. Όχι κύριε Μάχο, γιατί δεν με πιστεύετε. Δεν ξέρω ούτε που είναι ούτε τι κάνει. Θα σου πω κάτι και βάλω καλά στο μυαλό σου. Απολύεσαι. Ό,τι και να κάνει, όπου και να είναι, κινδυνεύει. Το είχα πει και εγώ, αλλά δεν ήθελα να μ' ακούσει. Αυτό το πείσμα σαν να τις εξαφανίσεις, δεν μπορώ να το καταλάβω. Εδώ που τα λέμε, είναι πειρασμός εξαφανίσεις. Βαγγέλη, εσύ δεν είπαμε. Έδιωξε τη Μαριέτα να μην μας βρει κανένας μπελάς και θα τη βρούμε από το Μίλτο. Και έχει να εμφανιστεί στο κανάλι από χθες. Και αυτό το ξέρω. Εντάξει, από χθες, όχι εδώ και μια εβδομάδα. Εντάξει, ίσως είναι λίγο μουρλός, ρε παιδί μου. Μαύρη Μπέρτα. Κυνηγάει την άλλη τώρα. Ρε με τους λύκους. Την έχασε. Τι είναι αυτό που έρχεται προς τα πάνω μου. Λύκους. Κοντά έπεσε. Έχει νερά, η δεσή μου φαίνεται. Τι νερά είδες ρε μαλακοβιόλ. Όνειρο ζω, μη με ξυπνάτε. Γελάει. Γεια σου, μορφαγόρι. Γεια σου. Θέλεις να παίξουμε. Να παίξουμε. Είσαι αληθινή ή απλά στη φαντασία μου. Εσύ τι λες. Εγώ τα έχω χαμένα αυτή τη στιγμή. Ελπίζω να είσαι αληθινή. Αληθινή είμαι. Έλα να με πιάσεις. Έλα. Έλα γλυκό μου αγοράκι. Πίσω μου σε έχω σατάνα. Έλα να με πιάσεις. Θα έρθω, θα δω μετά τι θα κάνεις. Έλα, μη φοβάσαι. Έλα.
Εσένα θα φοβηθώ. Αλλή μόνο. Έρχομαι. Ένιωσα ένα cringe overload μέσα μου, ρε πόπο. Μαν, τι έχει πάθει. Λες αυτά που λέγε τους λύκους να είναι αλήθεια. Δεν είναι λύκοι, είναι λυκάνθρωποι. Μια κραυγή έπρεπε. Τι να πω, ελπίζω να είναι καλά και να μην έχουμε άσχημα μαντάτα. Το ίδιο ελπίζω κι εγώ. Ναι, καλά. Αν και φοβάμαι ότι τα δυσάρεστα είναι πίσω από την πόρτα μας. Για να το λες εσύ αυτό, σημαίνει ότι έχει μπει βαθιά στη ρίζα του κακού. Έτσι είναι. Πιο βαθιά δεν γίνεται. Έχει φτάσει πολύ κοντά στο να ανακαλύψει την αλήθεια. Ή θα βγει νικητής από μια υπόθεση που θα τον κάνει πασίγνωστο από τη μια στιγμή στην άλλη. Ή θα είναι ακόμη ζωή να το θυμόμαστε. Έτσι ακριβώς. Ριπ. Χαρούμενος Λύκος. Του γάμισα. Κι είναι αυτή η μαλάκα χαμένη μέσα στο δάσος, δεν ξέρει τι κάνει, απλά την γυρνάει με μια μπέρτα. Μόνο με αυτές τις ασημένιες σφαίρες μπορώ να σταματήσω το κακό και μόνο έτσι μπορώ να σε προστατεύσω. Έχεις και το Vampire Killer εδώ πέρα. Α, και ο Μουρλός. Τι είναι τόσο μουρλής. Τι έγινε. Όλα καλά. Έφτασε λοιπόν η ώρα. Αν δεν θέλεις να έρθεις, θα πάω μόνος μου. Απλά δεν φανταζόμουν ότι θα φτάναν τα πράγματα ως εδώ. Μπορώ να σε καταλάβω. Όχι, δεν μπορείς. Είναι πολύ δύσκολο για μένα όλο αυτό που γίνεται. Νιώθω να κάψει μου στο στήθος και η ανάσα μου βαραίνει. Καλύτερα να μείνεις εσύ εδώ. Μόνο σου δεν θα τα καταφέρεις. Άσε που κινδυνεύεις και δεν θέλω να βάλω τη ζωή σου σε ρίσκο. Μου έχεις μάθει πολλά και μπορώ να αντιμετωπίσω την κατάσταση. Σε έχω μάθει λίγα και δεν μπορείς να φανταστείς τίποτα από αυτά που θα συμβούν. Λάθος κάνεις. Ο δάσκαλος και ο μαθητής. Δεν θέλω να το συζητήσω περισσότερο. Πάρου την να πάρεις και πάμε. Εντάξει. Αχ, κορίτσι μου. Ίσως ήταν καλύτερα να μην σου αποκάλυπτα τίποτα. Να μην σου έδινα ποτέ εκείνο το μενταγιόν και να σε άφηνα να ζήσεις κοντά μου. Κι εγώ τι σειρά θα έβλεπα μετά. Α, τρέχει πάλι. Τι έχουμε πάθει στο τελευταίο επεισόδιο. Και εδώ. Τρέχει το νερό. Και τα πόσα χαρούμενα είναι. Και μετά έχουμε και αυτή. Και μετά είναι και αυτή, τριγυρνάει μόνη στο δάσος. Μαλάκα, να δούμε τίποτα επικές σκηνές μάχης. Πω, δεν θέλω κάτι άλλο από αυτή τη σειρά, αλήθεια ρε. Μετά ολοκληρώθηκε νομίζω. Α, στο σπίτι πάει. Εντάξει, λογικό. Ωραία. Μπερδεμένη είναι βέβαια. Ποια είναι αυτή η δύναμη που με έφερε μέχρι εδώ? Καλύτερα όμως να βγάλω την πέρτα μου για να μην με δουν έτσι. Μόνη σου δεν είναι. Δεν έχω να χάσω τίποτα να χαιρετήσω τη μυστήρια κυρία. Ναι, σωστά. Για χαιρετούρες θα πας. Μόνη σου δεν ήρθες. Τι να πω. Συνεχίζουμε λοιπόν τη βόλτα μας. Θα γίνει κάτι. Έλα, κάτι θα γίνει. Και περπατάει, περπατάει, περπατάει. Και την κοιτάει, την κοιτάει, την κοιτάει. Θα γίνει κάτι. Μπορείτε να κοιτιέστε για πάντα ρε παιδί, αλλά θα βαρεθώ. Έφυγε. Έφτασε μέχρι εκεί να την κοιτάξει από κοντά και να φύγει. Κάτι τέτοια δεν τα καταλαβαίνω ρε μάνα. Κι έρημη μάνα. Παιδιά μου, πού είστε? Εγώ είμαι! Γεια σου! Γεια σου! Μαλάκα, μπαίνουν έτσι στο άκυρο μέσα στο σπίτι. Πέρασε. Είπα να έρθω να σε χαιρετήσω μια που βρισκόμουν εδώ πάνω. Ελπίζω να μην σε ενοχλώ. Έτσι το άκυρο. Τα μάτια της έχουν ένα βλέμμα που αστράφτει. Κι όμως, αυτό το βλέμμα το γνωρίζω καλά. Είναι το ίδιο βλέμμα που είχε και ο Λύκος. Νιώθω το αίμα μου να παγώνει ξαφνικά και τα πόδια μου να τρέμουν. Σήμερα το βράδυ το φεγγάρι θα στάξει αίμα. Θα αιμορραγεί το χαμένο πάθος. Άγγελοι και δαίμονες θα γίνουν ένα και τότε θα αρχίσουν οι απώλειες. Οι απώλειες? Ποιες απώλειες? Κλακ, κλακ. Ξέχασα να σε ρωτήσω, να σε κεράσω κάτι. Ευχαριστώ, δεν θέλω τίποτα. Αλλά τι έλεγες όταν εννοούσες απώλειες? Συγγνώμη, μπήκα κατευθείαν στο ψητό. Α, δεν είναι σημασία. Διάβαζα ένα βιβλίο και μείνανε στη μνήμη μου χαραγμένες αυτές οι λέξεις. Α, σπιτάξω. Μάλιστα. Και από ποιο βιβλίο είναι αυτή η ατάκα?
Από το μυστικό του φάρου, το γνωρίζεις? Όχι. Κρίμα, πολύ κρίμα. Γιατί λέει για άγγελους και δαίμονες που γίνονται ένα. Για μάγισσες και φίλτρα. Τι ήταν αυτό? Ποιο? Αυτό το διαπεραστικό ουρλιαχτό. Ακούστηκε, λες και ήταν στο διπλανό δωμάτιο. Θα σου φάνηκε. Μπα, δεν νομίζω. Πού πας? Στο διπλανό δωμάτιο. Θα ήθελα να φύγω, γιατί άλλωστε σε λίγο νυχτώνει. Θα έρθω όμως κάποια άλλη στιγμή, γιατί πρέπει να μιλήσουμε για κάτι που σας αφορά. Όπως θέλεις. Φτάκυρο. Σαν να το σπίτι μπαίνουν, βγαίνουν άκυροι γνωστοί. Λύκοι άνθρωποι. Εντάξει, βασικά. Άνθρωποι. Σταματάω. Αυτή ακόμα εκεί είναι, κάθεται. Ο Δημήτρης πού είναι? Δημήτρης, αγαπάω, θέλω να ακούσω. Κραυγές, πράγματα. Α! Από την τελευταία φορά που τον ακούσαμε να κάνει. Α! Δεν τον έχω ξαναδεί, νομίζω. Ε, τον έχω ξαναδεί. Όχι. Πού είναι? Θέλω Δημήτρη στη ζωή μου. Πού είναι ο Δημήτρης? Μου χρωστάτε Δημήτρη. Τώρα θα σου δείξω ηλικιά μου, πενταλουδίτσα. Ξυλίκι! Πάμε, το έχουμε. Ασπίδα! Μπαλόνια! Έχει το λένε και πιο κοντά μου. Τρέχα, τρέχα! Το τι είναι? Α, πολύ κοντά ήρθες. Α, τι και καλά μεταμορφω... Α, μάλιστα. Μάλιστα. Τρέχα, τρέχα! Οπ! Αου! Ναι, παρακάτω! Φύγε! Δεν σε φοβάμαι! Μπορώ να σε αντιμετωπίσω με τα δικά μου όπλα! Δώσ' του! Μορτή μας λέει! Δεν με πιστεύεις, ε! Κοίτα! Μπαλόνια! Θα γίνει κάτι! Λαμπούρντα, μουέρντα, ενάρντα! Πόκερ φίξα! Δεν έγινε τίποτα! Κάτι δεν κάνω σωστά. Καλύτερα να το βάλω στα πόδια. Μαλάκα. Πω πω. Εντάξει. Μία ευκαιρία έχεις. Συνεχίζει εδώ μόνος. Η καρδιά μου. Το cringe. Όσο πάει γίνεται χειρότερο. Μπράβο, έφυγες πολύ μακριά. Μα πού να πάω. Μα πού να πάω. Τον μπρο. Το μόνο κοντινό μέρος είναι το σπίτι της κυρίας. Τρέχα. Καλύτερα όμως να πάω εκεί. Αλήθεια τώρα. Εντάξει. Εντάξει, εγώ δεν έχω. Την τρόμαξα όσο έπρεπε. Την επόμενη φορά θα γλιτώσω από τα δόντια μου, γλυκιά μου. Βραχνιασμένη μας ήρθε στα γυρίσματα αυτή. Χαμώ την τρέλα. Και τρέχει μόνη στα δάσπα. Ο Δημήτρης που είναι όμως, ρε. Φεγγάρι απόψε θα ρουλιάξει και οι ψυχές που θα φύγουν από τα χέρια μου θα δώσουν λύτρωση σε αυτόν τον τόπο. Δώσε μου κουράγιο και δύναμη να αντέξω τούτο το σπαραγμό. Είσαι καλά? Προσπαθώ. Πολύ καλά! Μια γουλιά καφέ πήγα να πιω. Ας το γάματο. Καλύτερα μην είναι πίσω μου. Δεν φοβάμαι και το ξέρεις. Ούτε εγώ. Ω, να το, ξανά είναι υλικός. Δώσ' του, μπαμ! Θέλω να προσέχεις. Κοίτα εδώ κατάσταση. Μπουμπούλα τον! Πρόσεξε τον λύκο! Το σκότωσες! Πάμε γρήγορα! Το σκότωσες! Ποιος ήταν όμως? Μην ήταν ο Δημήτρης. Πριν προλάβει να της κάνει κακό. Σας γάμισε. Ξανά. Κάθεσε, έχουμε πολλά να πούμε που δεν προλάβαμε. Τι έχουμε να πούμε? Τι, ξαναγύρισε αυτή πάντως, σαν χάνος. Καλά τα κατάφερε. Πολλά έχουμε να πούμε. Όπως. Αλλά πρώτα θα μου δώσεις την πέρτα, το δαχτυλίδι σου και το μεταγιόν σου. Για ποιο λόγο να σου τα δώσω? Αυτά είναι δικά μου. Θα μου τα δώσεις θέλεις δεν θέλεις, είτε με το καλό είτε με το κακό. Έχεις και εσύ το ίδιο μεταγιόν. Γιατί θέλεις το δικό μου? Θα σου πω μια ιστορία και θα καταλάβεις. Έπειτα όμως θα μου τα δώσεις, άλλωστε μου ανήκουν. Θα σε ακούσω πρώτα και αν κρίνω ότι σου ανήκουν, θα σου τα δώσω. Άκου λοιπόν να σου πω, οι γονείς μου ήταν πολύ απλοί άνθρωποι και πάρα πολύ καλοί. Για λέγει. Μέναμε στο τελευταίο σπίτι του χωριού. Όχι εδώ, σε μια άλλη χώρα που δεν την ήξερε κανείς. Μετά από 2 χρόνια γάμου, παρόλο τις οικονομικές δυσκολίες, ναι, η μητέρα μου έφερε στον κόσμο ένα αγοράκι. Φυσικά όλοι έτρεξαν να πάνε να το δουν και η μητέρα μου το ονόμασε James.
ήταν πολύ ευτυχισμένη, όπου μετά από πάρα πολύ καιρό ξανά έμεινε έγκυος. Αλλά η εγκυμοσύνη της ήταν ένα μαρτύριο, πολύ βασανιστικό. Σε σένα? Ναι. Ήταν Αύγουστος και το φεγγάρι κόντευε να ολοκληρωθεί. Μάλιστα. Όλοι στο χωριό ετοίμαζαν τη γιορτή. Ή τελετή θα την έλεγα. Για να τιμήσουν τη θεά Άρτεμις, όπου το ιερό ζώο ήταν ο Λύκος. Η μητέρα μου ήταν στις μέρες της και παρόλο τις φοβερές ενοχλήσεις που είχε, ήθελε να πάει στη γιορτή. Εγώ τι σχέση έχω με όλα αυτά? Κάτσε, μωρές, κάτσε. Μην είσαι ανυπόμονη, θα καταλάβεις. Καλά τα λέω. Μετά από 2 μέρες, ολοκληρώθηκε το φεγγάρι και όλο το χωριό περνούσε μέσα από το δάσος για να πάει στο ναό. Μόλις η ώρα έδειξε 12 τα μεσάνυχτα, άρχισε η τελετή. Βγήκε ο Δράκουλας. Όμως μία κραυγή τους έκανε όλους να μείνουν άφρονοι. Η κραυγή ήταν μέσα από τα χείλη της μάνας μου που την έπιασαν οι πόνοι της γένας. Κανείς δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που γινόταν εκείνη τη στιγμή. Μαζί με τις κραυγές της μάνας μου ακουγόταν και τα ουρλιαχτά των λύκων που είχαν περικυκλώσει όλους που ήταν εκεί και τους έκανε να τρέμουν όλοι από το φόβο. Όταν η σελήνη έριχνε το ασημένιο της φως στο σκοτεινό δάσος, μια φεγγαρόσκονη γέμισε παντού και τότε ακούστηκε το κλάμα μου. Ήμουν ένα ξεχωριστό μωρό, λες και λαμπύριζε όλο το φεγγάρι επάνω μου. Τι λες, ρε παιδί? Όλοι με κοιτούσαν και το μόνο που ψιθύριζαν ήταν «κακό σημάδι». Και άλλοι έλεγαν «καθώς γεννήθηκε, σταμάτησαν οι λύκοι να ουρλιάζουν». Η μητέρα μου μετήληξε γρήγορα στο πουκάμισο του πατέρα μου και γυρίσαμε γρήγορα στο σπίτι. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, εγώ ήμουν η συζήτηση όλου του χωριού. Από τα πρώτα χρόνια κιόλα τη ζωή μου, κατάλαβα ότι δεν είμαι σαν όλα τα παιδιά. Τι θέλεις να πεις? Μέσα μου ένιωθα παράξενα, αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω για ποιο λόγο αισθανόμουν έτσι. Mm-hmm. Αγαπούσα τη φύση, τα ζώα, τα πουλιά, αλλά πάνω απ' όλα μου άρεσε η μοναξιά. Καθώς τα χρόνια περνούσαν, τα πρώτα συγκριτήματα στην καρδιά μου φόλιαζαν. Η αγάπη που ένιωθα για τον αδερφό μου με τα χρόνια γινόταν και πιο μεγαλύτερη. Μάλιστα. Όταν το ανακάλυψαν αυτό οι γονείς μου, πέθαναν από τον καημό τους. Οι τύψεις ήταν μεγάλες, αλλά ο έρωτας όλα τα ξεπερνούσε. Με τον ίδιο σου τον αδερφό? Αυτό είναι τρομερό! Και τι έγινε μετά? Βιάζεστε! Θα το πληρώσετε το κακό που κάνετε στον αδελφό μου! Τι έκανε αυτή? Το Δημήτρη φάγανε! Έλα ρε μα... Στενοχωρήθηκα τώρα. Σε λίγο θα μεταλλαχθεί! Μπουμπούνατη! Θα γίνει λυκάνθρωπος? Όχι! Ναι, και πρέπει να το κάνω! Μπορείς να μου κάνεις κακό, γιατί είμαι σάρκα από τη σάρκα σου και αίμα από το αίμα σου! Μην την ακούς, θέλει να σε παραπλανήσει. Λυπάμαι, λυπάμαι πολύ. Θα με σκοτώσεις, μπαμπά μου. Γιατί? Όχι, όχι, δεν μπορώ να το κάνω, είναι ένα παιδί. Έλα, τελειώνε, έλα, μωρέ! Να σε αγκαλιάσω. Μια αγκαλίτσα θέλω μόνο. Θα πεθάνει. Ωραίος. Μπαμπά μου, σε ήθελα κοντά μου. Μάλιστα. Έλα, πάμε να φύγουμε. Μας έχει ανάγκη. Πολλές πληροφορίες μαζεμένες, ρε παιδί. Προσπαθώ ακόμα να τα φιλτράρω λίγο. Μην ξανασηκωθείς. Η καρδιά του αδερφού μου όμως ήταν παραδομένη στην κόρη της μάγισσας. Της μάγισσας? Την έλεγαν Αφροδίτη. Ήταν όμορφη και γλυκιά. Είχε όμως τη δύναμη και την εξουσία πάνω στη μαγεία. Με τα μαγικά της φίλτρα όλο και τραβούσε τον αδερφό μου κοντά της. Την ημέρα του γάμου τους, για πρώτη φορά αισθάνθηκα τη ζήλια να κυριαρχεί μέσα μου. Ένιωθα μία πυρκαγιά μέσα μου να παλεύει ώσπου έφτασα στα όρια μου. Τι εννοείς όρια? Τι θέλεις να πεις με αυτό? Σκότωσε. Εκείνο το βράδυ η μάγισσα, η μητέρα σου δηλαδή, και ο αδερφός μου έγιναν ένα. Η μητέρα μου? Τώρα καταλαβαίνω. Και τι έγινε μετά? Εκείνο το βράδυ στο διπλανό δωμάτιο χαίρονταν τον έρωτά τους. Εγώ όμως δεν άντεξα. Έφυγα γρήγορα τρέχοντας στο δάσος κρατώντας ένα μαχαίρι. Πού πήγαινες? Ούτε κι εγώ ξέρω. Κατά ένα μαγικό τρόπο βρέθηκα ξαφνικά στο ναό του δάσους. Και εκεί χάραξα τη δική μου γιορτή. Στη θεά Άρτεμις και στους λύκους. Θυσίασα τον ίδιο μου τον εαυτό. Σήκωσα ψηλά το μαχαίρι και φώναξα «Για την αγάπη σου θυσιάζω τη ζωή μου». Έπειτα κατέβασα το μαχαίρι και το έμπηξα στην κοιλιά μου. Τότε αισθάνθηκα ένα φοβερό κάψιμο καθώς οριαζόμουν κάτω στο έδαφος.
Το αίμα μου πλημμύριζε όλο τον τόπο καθώς άφηνα την τελευταία μου πνοή. Ξαφνικά ένιωσα μια ξένη ανάσα. Ανοίγω τα μάτια και βλέπω ένα μαύρο λύκο. Ήταν σκυμμένος πάνω μου, δίνοντάς μου ανάσα από την ανάσα του. Έπειτα έπηξε τα δόντια του αργά-αργά πάνω στην απαλή επιδερμίδα του λαιμού μου. Άρχισε να μεγεύεται ειδονικά. Μια παράξενη δύναμη άρχισε σιγά-σιγά να κυριαρχεί μέσα μου. Το κορμί μου μετά από όλη αυτή την εμπειρία ένιωθε μια απόλυτη ικανοποίηση. Ο λύκος αποσύρθηκε όπως ήρθε. Ναι, ναι. Γρήγορα, σιωπηλά και σταθερά. Όχι, όχι. Ναι, ναι. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια όλο αυτό τώρα. Που ακούω. Έχεις γίνει μάγισσα. Κι όμως, είχα σηκωθεί μόνο μια σε πάνω και ένιωθα τόσο δυνατή που ήθελα εκείνη τη στιγμή να τη βγάλω όλη τη δύναμη από μέσα μου. Άγριο αίσθηκτο σημάδεψε βαθιά. Μάλιστα. Από εκείνη τη νύχτα άλλαξε όλη μου η ζωή. Ήμουν μισή γυναίκα και μισή λύκος. Απίστευτο! Γύρισα στο σπίτι με άλλη διάθεση. Όμως η μητέρα σου ήταν δυνατή αντίπαλος και έπρεπε να την προσέχω. Η δύναμη του λύκου μέσα μου με έκανε να ερωτοτροπώ με τον αδερφό μου, όπου την επόμενη μέρα αυτός δεν θυμόταν τίποτα. Αυτό κι αν είναι. Καλά, η μητέρα μου δεν είχε καταλάβει κάτι. Ναι, είχε αρχίσει να το καταλαβαίνει και για να τον προστατέψει, του έφτιαξε ένα ίδιο μενταγιόν όπως φορούσε και εκείνη, που αν τα ενώσεις μαζί, συμβολίζουν το σήμα της 5α, που χρησιμοποιείται σαν σύμβολο προστασίας. Ό,τι υπάρχει μέσα στον κύκλο προστατεύεται από τις σκοτεινές δυνάμεις. Και φυσικά, όποιος έχει και τα δύο μεταγιόν, είναι παντοδύναμος. Γι' αυτό και εσύ θέλεις το δικό μου. Ναι, ας μην κρυβόμαστε εδώ που φτάσαμε, ας λέμε μόνο αλήθειες. Και τι απέγινε η μητέρα μου? Μετά από 3 μήνες, ανακοίνωσε η μητέρα σου ότι είναι έγκυος. Το ίδιο κι εγώ. Το χωριό δεν μας σήκωνε άλλο. Κι έτσι, φύγαμε. Γιατί η αιμομιξία μέχρι και σήμερα είναι απαγορευμένη. Άντε ρε. Τώρα το πώς φτάσαμε εδώ, ούτε που το θυμάμαι. Και τι έγινε? Γεννήσαμε σχεδόν μαζί, κάτι εβδομάδες διαφορά. Και μετά, γιατί η μητέρα μου δεν με κράτησε και με έδωσε? Εσύ ήσουν φυσιολογική, όπως ο πατέρας σου. Ίσως να έπαιρνες το χάρισμα της μητέρας σου, σαν μάγισσα. Δεν σε καταλαβαίνω. Τι θέλεις να μου πεις? Το δικό μου το παιδί, κουράζομαι, ο Δημήτρης, είναι μισός λύκος. Και νεκρό. Είναι σαν εμένα. Και εξακολουθώ να μην καταλαβαίνω. Γιατί με έδωσε η μητέρα μου? Είχε καταλάβει πως εμείς οι δύο είμαστε αναραστές. Όπως είχε καταλάβει ότι το παιδί που είχα ήταν το παιδί του άντρα της. Και τι με αυτό? Ήθελε να σε προστατέψει, γιατί ήξερε ότι αργά ή γρήγορα θα σε σκότωνα. Και γι' αυτό το λόγο κοίταξε να σε περάσει από τη θάλασσα, γιατί μόνο έτσι μπορούσε να σε προστατέψει. Γιατί? Τι είχες να κερδίσεις από το θάνατό μου? Το μενταγιόν που φοράς. Και το μενταγιόν. Δεν χρειάζεται να με σκοτώσεις. Μπορώ να σου το δώσω. Και να μου το δώσεις, πάλι θα πρέπει να σε σκοτώσω. Μα γιατί? Έτσι ορίζει ο νόμος. Και μην ξεχνάς ότι είσαι μάγισσα. Πρέπει να προστατέψω και εμένα και τα παιδιά μου. Τη μητέρα μου, εσύ τη σκότωσες. Τι έπαθε? Δυστυχώς δεν θα μπορούσα να μοιραστώ την αγάπη του αδελφού μου. Πες μου, πώς τη σκότωσες? Ένα βράδυ είπε στον πατέρα σου: πάρε το μωρό να το προστατέψεις. Εκείνος έφυγε και αυτή έπεσε σε κατάθλιψη. Από τη μία ήθελε να σε προστατέψει και από την άλλη δεν ήθελε να σε αποχωριστεί. Το μόνο που την παρηγορούσε ήταν το βιολί της. Αυτό βέβαια που έσπαγε τα νεύρα τα δικά μου. Έπαιζε πάντα μία μελωδία και μετά ξεσπούσε σε κλάματα. Και έλεγε πάντα: το κοριτσάκι μου, το κοριτσάκι μου. Και τι της έκανες, απάντησέ μου! Δεν περίμενε πως μπορούσα να της κάνω κακό. Έτσι μια μέρα πήρε βότανα για να ηρεμήσει. Και έτσι κι εγώ βρήκα την ευκαιρία. Μόλις κοιμήθηκε, άναψα μια φωτιά, την έσυρα έξω και την έκαψα. Άλλωστε οι μάγισσες μόνο με τη φωτιά πεθαίνουν. Στον έρωτα και στον πόλεμο όλα επιτρέπονται. Άρα και εγώ σαν μάγισσα που είμαι, μόνο άμα καώ θα πεθάνω. Αλλά πρώτα πρέπει να σκοτώσω εσένα και τα παιδιά σου. Ωραία, δεν είσαι μάγισσα, κοριτσάκι. Λάθος κάνεις. Είμαι. Γλυκό μου κοριτσάκι, είσαι δικιά μου. Θα σε κάψω όπως έκαψα και τη μάνα σου. Λυπάμαι που θα σου το χαλάσω, αλλά είμαι εξίσου ισχυρή μάγισσα όπως και η μητέρα μου. Ωραία συζήτηση έχουν πιάσει. Εγώ θα σε σκοτώσω. Όχι, μωρή μαλακισμένη, εγώ θα σε σκοτώσω.
Πόπο, ρε. Με τη μόνη διαφορά ότι εμένα δεν πρόκειται να με ακουμπήσεις ούτε μία τρίχα από τα μαλλιά μου. Έχεις πολύ μεγάλη φαντασία. Ναι, ναι. Με τα μαγικά σου κόλπα δεν μπορείς να με σκοτώσεις. Χρειάζεσαι πιο ισχυρά όπλα. Μορ, τι μας λες, μπαλόνια. Αλήθεια. Αλλά δεν μου είπες μια που τα λέμε όλα. Ο πατέρας μου τι απέγινε. Πού είναι? Εδώ είμαι. Το είπα. James, τι κάνεις εκεί? Το είπα. Προσπαθώ να σώσω το μόνο φυσιολογικό παιδί μου. Ιωσή, τι κάνεις εσύ εδώ? Μεγάλη σκληρή. Θα τα πούμε όλα κάποια άλλη στιγμή και θα τα καταλάβεις. Η σφαίρα. Ευτυχώς που ήρθατε, θα με σκότωνε. Μόνο με ασημένιες σφαίρες μπορεί κάποιος να τις σκοτώσει. Υπάρχουν και τα παιδιά της. Κι αυτά είναι λύκοι. Εσύ χάσεις, κόρη μου. Όλα έχουν τελειώσει. Ο κόσμος θα βρει πλέον την ησυχία του. Αυτό ήτανε. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Έτσι απλά. Τόσο γρήγορα. Αυτό ήτανε. Προστάς κάποιες εξηγήσεις. Νομίζεις. Μα φυσικά. Ωραία, λοιπόν, άκου. Mm-hmm. Ο πατέρας σου είχε ένα παλαιοπολείο. Παλαιοπολείο. Mm-hmm. Ναι. Γιατί σου κάνει τόσο εντύπωση? Τίποτα. Απλά τώρα έβαλα και το τελευταίο κομμάτι του παζλ. Δεν σε καταλαβαίνω. Δεν πειράζει. Καταλαβαίνω εγώ. Για συνέχισε. Είπες ότι ο πατέρας μου είχε ένα παλαιοπολείο. Και... Κι εγώ είμαι υπάλληλός του. Δουλεύω από μικρός μαζί του, μιας και είμαι ορφανός. Τον νιώθω σαν πατέρα μου. Έτσι μια μέρα μου διηγήθηκε όλη την ιστορία. Δηλαδή, ήξερες από την αρχή ποια ήμουν? Ναι, ήξερα. Και σε προστάτευα με τον τρόπο μου φυσικά, κάτω από τις διαταγές του πατέρα σου. Μόνο γι' αυτό με προστάτευες? Όχι. Αλλά γιατί σ' αγαπώ. Και θέλω τον πατέρα σου να τον κάνω για δικό μου πατέρα. Τόσο χαρούμενος. Να το πάρω σαν πρώτα σιγά μου, δηλαδή. Όπως θες, πάρ' το. Αρκεί να μου πεις ναι και να μου δώσεις ένα φιλί. Εύκολα και τα δύο. Ρε τι πάθαμε. Τόσο γρήγορα έγινε μάχη και όλα αυτά. Ήθελα... Μάλιστα. Τρεις μήνες μετά. Για λέγε, τι έχει γίνει? Μου άρεσε να κάθομαι και να γναντεύω το πέλαγος. Την ομορφιά αυτής της πόλης. Να ακούω τον ήχο των κυμάτων της θάλασσας. Mm-hmm. Μέσα από τη σιωπή, να χαιρετώ το παρελθόν που ζει μέσα μου και να γεννιέται με το παρόν. Ναι. Συνεχίζω να γράφω στο παλιό γρημόριο. Πρέπει. Όλα αυτά που θέλω να μείνουν για τις επόμενες γενιές. Ναι. Ίσως να περάσουν χρόνια αυτογνωσίας για να καταφέρω να συμβιβαστώ με το αλάθητο κριτήριο της δικής μου ψυχής. Με τη γνώση πως εγώ ερωτεύτηκα πρώτα με το μυαλό και έπειτα με το κορμί. Πως μετά από χρόνια θα μπορέσω ακόμα να διαισθάνομαι το κακό και να πιστεύω πως το παρελθόν δεν τελειώνει. Μα παραφυλάει στις γωνίες της ψυχής και κρύβεται στα βαθιά συρτάρια του νου. Εκεί ζει. Το παρελθόν είναι για πάντα παρόν και ας μην το καταλαβαίνουμε. Σκορπίς αναμνήσεις από κάποιους παλιούς καιρούς. Αυτό σου μένει τελικά καθώς μεγαλώνεις. Μπερδεμένες ημερομηνίες, τοποθεσίες και ηλικίες. Θα μιλάει μέχρι να πεθάνουμε. Κάποια περιστατικά που σου χάραξαν και σε σημάδεψαν. Mm-hmm. Αλλά που δεν θα μπορέσω ίσως ποτέ να ταυτοποιήσω και να ταξινομήσω πλήρως. Αργά ή γρήγορα έρχεται η στιγμή της αποκάλυψης. Mm-hmm. Σαν λίχνος, σαν φάρος, σαν αστραπή, σαν ήλιος, σαν φως. Μέσα στο μεταμεσονύχτιο. Κουράστηκα, παιδιά. Μου αρέσει να κάθομαι εδώ πάνω, δίπλα στο φάρο και να γναντεύω το πέλαγος. Ωραία. Να ακούω τον ήχο των κυμάτων της θάλασσας και να μαζεύω τις σιωπές να φτιάξω μια δυνατή κραυγή. Νάτος! Πούσε, αγόρι μου! Πούσε, μόλι τρέλα! Εντάξει. Και εδώ φινάλε. Επειδή περιμένει και το πιτσιρίκι από πίσω. Θα του πω να πάει τώρα. Πήγαινε! Μα τι ζευγά. Μα δεν μπορώ, ρε. Μα δεν μπορώ. Τι ώρα που ξύπνησα σήμερα. Αυτό δεν είναι το τέλος. Είναι η αρχή. Η αρχή για μια νέα ζωή. Πα! Έχει και άλλα πράγματα να δούμε. Θα μας δείξει το αμάξι που έχει μείνει εκεί πέρα για πάντα. Όχι, κάτι άλλο θα είναι.
Ωραία. Ας φύγει αυτό. Αυτό ήταν. Α. Λοιπόν, να συζητήσουμε κάτι. Βασικά, θέλω να την κάνω εδώ τη συζήτηση. Θα την κάνω άλλη στιγμή αυτή τη συζήτηση. Αλλά αυτό ήταν. Αυτό ήταν. Τελείωσε και αυτή η σειρά. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν μ' άρεσε το τέλος ή όχι. Ίσως περίμενα κάτι παραπάνω. Όπως και να έχει, αυτή ήταν η σειρά. Θα τα πούμε σε κάτι καινούριο μετά. Δεν χανόμαστε. Αουουουου!